σας παιδιά, σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να φυτέψουμε ένα φυτό σε μια μεγαλύτερη γλάστρα. Συγκεκριμένα σήμερα σε αυτό το βίντεο έχουμε το αβοκάντο που το φυτέψαμε πρόσφατα από ένα σπόρο και μεγάλωσε αυτό. Στις περίπου 50 μέρες έγινε αυτό το κάπως έτσι. Κόβουμε τη γλάστρα με ένα ψαλίδι χαρτοκοπή. Μετά παίρνουμε ένα χώμα, συγκεκριμένα εμείς τώρα έχουμε το χώμα αυτό το συγκεκριμένο από τα Ανθοπολία Βαλεντίνα, το καλύτερο σε ποιότητα. Το λίπασμά του αντέχει γύρω περίπου στον έναν χρόνο και είναι Ιλλανδικό και σε καλή ποιότητα, φανταστικά. Ας το ανοίξουμε και ας βάλουμε. Αυτό το χώμα είναι Ιλλανδικό και είναι 20 λίτρα περίπου. Δηλαδή, τώρα αυτό το αβοκάντο τώρα σε ένα χρόνο θα έχει γίνει δέντρο. Εδώ τώρα βάζουμε τη γλάστρα και συνεχίζουμε να φυτεύουμε. Δηλαδή αυτό τώρα χρειάζεται περίπου κάθε εβδομάδα ένα πότισμα. Τώρα παίρνουμε το λάστιχο. Λίγο πίσω. Παίρνουμε το λάστιχο και αρχίζουμε να ποτίζουμε. Το αφήνουμε να τρέχει το χώμα για να ριζώσει πιο εύκολα το αβοκάντο. Το πιέζουμε τώρα για να είναι σταθερό. Εντάξει. Και για ασφάλεια παίρνουμε και ένα παίρνουμε ένα ξυλάκι για να σταθεροποιείται πιο εύκολα. Αυτό ήταν το βίντεο. Να άρχισε να παίρνετε λουλούδια.